Και άρχισε να τραβάει. Καλημέρα. Αλήθεια. Τραβάει εδώ και 11 δευτερόλεπτα. Επειδή έπεσα. Τα είναι. Μέρα 2. Όπα, face reveal πήγα να κάνω παραλίγο και θα την πάταγα μετά. Ποιος θα με άφηνε ήσυχο στην απλή μου ζωή. Μέρα 2, ξυπνήσαμε 7, βγαίνουμε 12. Αυτά είναι. Εντάξει, βέβαια φάγαμε μία. Φάγαμε, ξαναφάγαμε. Το fit. Κάτσε καλά. Γεια σας παιδιά, καλησπέρα. Ακόμα γίνεται το φαγητό. Λοιπόν, έξω φαίνεται μουσκεμα. Μουσκεμα από υγρασία, να φανταστώ. Όχι, αυτό είναι αλάτι. Όχι αυτό, άλλο. Γενικά. Έχω φτιάξει μερικά setting τώρα στη κάμερα και δεν θα το κάνει πλέον αυτό. Ελπίζω τουλάχιστον. Για κράτα λίγο. Γράφεις. Ναι, γράφει. Ω, κοίτα μια Jaguar. 2 Jaguar. Jaguar. Όχ, βρέχει. Βρέχει. Αυτά είναι. Τι με δείξε. Θα τηλεχθούμε μία. Κοιτάζεσαι. Λοιπόν, το πρόγραμμα έχει ως το εξής. Όπα μέχρι πάνω, άντε γεια. Το χθεσινό ατύχημα. Θα πάμε πρώτα εκεί ή στο museum. Πάμε πρώτα εκεί. I just got faded. Με 148. Ναι. Και μετά 175. Ναι. Από Θεσσαλονίκη κουβαλάνε άλλο αέρα. Ή άλλο εβέρα λέει. Αλοεβέρα. Άλλο εβέρα. Ναι. Θεσσαλονικές. Κουβαλάνε άλλο εβέρα. Μπάντιζ Αθηνές. Κουβαλάνε τρέλα. Ναι. Ναι. Κουβαλάνε όλες τρέλα. Oh yeah. Θεσσαλονικές κουβαλάνε Μην άλλο τρέπεσαι. αέρα. Hey, darling. Από τότε που είμαστε μαζί της bitches calling. Calling. Με έχω δώσει ατάκι στην Ελλάδα, είσαι ο Πάμπλο Εσκομπάρ μαλάκα. Και εδώ το έχουν έτσι, παραιτημένο. Hey darling, hey darling. Ο δρόμος είναι από το στοιχειωμένο καροτσάκι πάλι. Να το. Δεν άνοιξε. Αχα. Αχα. Οπα. Πάντως τη μέρα που ήρθαμε δεν ήταν εδώ. Κάποιος έχει αφήσει ίχνη. Πώς να απαγάγεις έναν οικοδόμο. Πέτα λίγο άμμο και θα το ακολουθήσει. Και εδώ έχει Μπισκότα. φαγητά. Και ένα βότκα. Κάτσε. Ό,τι πιο σλάβικο υπάρχει. Αλκοόλ και ψωμί. Και λουκάνικα. Hey Shari. Hey Shari. Με το team εδώ, ένας και ένας είμαστε. Να το... Ένας και ένας, ναι. Γιατί ήθελε να είμαστε. Λέμε λίγο μουσική. Play that shit, DJ.
Έχουμε ξεφύγει. Fast and Furious. Πού πάμε εδώ. Λέω, το έχει κάνει Fast and Furious. Α, στο ίδιο, Ναι, εδώ με τα φλαράκια. Vamos. Κοίτα ο Μίχλες. Έχουμε να περάσουμε τον δρόμο εκεί απέναντι και ευθεία μόνο. You know what I'm saying? Τι ομόφυλες είναι αυτές. Και μετά σου λένε βγες έξω να πάρεις λίγο αέρα όταν είσαι έτσι φορτωμένος. Να σου φτιάξει τη διάθεση. Να σου φτιάξει τη διάθεση και βγαίνεις έξω. Το έξω. Και ψάχνεις κανένα χοράβι έτσι να αυτοκτονήσεις. Το έξω. Το έξω. Κοίτα εδώ. Τι, Ξέρεις τι φώτο Α, ναι. που βγαίνει εδώ. Τι μου λέει εδώ. Από εκεί παίρνω. Δεν θα περάσω από εκεί, τι λέει αυτό. Να σου πω, μου λέει παίρνα απ' την άλλη. Για έλα να παρανομήσουμε λίγο. Δεν έχει, όχι. Από εδώ. Πού πας μωρέ και επιμένεις. Ωραία μπλέξιμο. Θα μας έρθουν τα προστήματα σπίτι έτσι, σε 4K. Περνάμε από εδώ. Ναι. «15 ώρες μετά». Από εδώ, αριστερά. Περάσεις από εκεί. Καλά, τι πανέξι μου είναι. Μπράβο, λέω, μπράβο. Από εδώ. Τι λέει εκεί, Google. Ναι. Ο ουρανοξύστης. Ναι. Αυτά είναι γκί. Δεν ξέρω. Και αυτά είναι δάφνες. Κοίτα το κάτω εσύ. Κοίτα κάτω. Ναι. Να πάρουμε ένα τέτοιο. Κάτα. Να πάρουμε ένα τέτοιο. Ωραία γάτα. Κοίτα εδώ, όλο γάτες είναι. Τρελάθηκα, δεν θα κάτσουμε εδώ. Για να δούμε λίγο το άλλο. Γυμναστήριο. Λέγε ρε. Κοίτα εδώ πως είναι. Hey sorry. Ένα gym θα το έκανα βέβαια. Αυτό είναι, ναι. Κοίτα το gym. Πα. Let's get it. Εδώ. Blinking. Αυτό είναι. Αυτές οι χαρέκλες είναι από τα IKEA. Αυτές οι χαρέκλες είναι από τα IKEA. Λες, Και οι άλλες. είναι έτσι λοξές. Δεν θα πέσουμε. Δεν ξέρω, μπορώ όμως
μπορούσα να τρώω πολύ πατατάκια, μπραντ. Με τα γλυκά δεν το έχουμε και οι δύο. Ναι. Για να με δω. Και έχουμε έρθει εδώ. Τι ώρα? 12 και κάτι. Ούτε καν. 12.30. Αφού 12 φύγαμε το ξενοδοχείο. Κάτσε. Κάναμε Φωτογραφία. τις φώτο. Έλα μωρέ. 12.30. Πάλι δίκιο είχα γάμο. Όλοι δίκιο είχα. Περιμένω έναν τύπο να χέσει για να μπορώ εγώ να κατουρίσω, έτσι. Ναι. Εγώ δεν τα κάνω αυτά έξω από το σπίτι μου. Είμαι home sitter, το έχουμε πει. Και βλέπω αυτό το γυμναστήριο εκεί πέρα και δεν είναι κανένας και λέω γιατί ρε φίλε. Γιατί δεν μπορώ να το εκμεταλλευτώ ένα μισάωρο. Ένα μισάωρο. Να, και θα πρέπει να βγούμε έξω σε αυτό τώρα πάλι. Αλλά θα πάμε ένα μουσείο σαν καλλιτεχνικές ψυχές που είμαστε. Πάμε στο Εθνικό Μουσείο. Α, το έκλεισες. Όχι. Θα πάμε στο Εθνικό Μουσείο της Μπολονίας. Φωτογραφή. Τι κάνεις ρε Φαϊμαϊλό? Το κορίτσι έχει μάθει τα edits. Δεν πιάνεται πλέον, δεν πιάνεται. Για να σε δω. Για να σε δω. Wow, τι χρώματα, Κοίτα, δεν κουνιέται η μαλακία μου, τα μισό. Πάει το kids friendly πάλι. Thank you, nice to meet you. Έχουν μια χαλασμένη μηχανή από αυτά εκεί πέρα. Την έχουν κάτω. Λοιπόν, Ένα λεπτό. next station. Μουσείο. National Museum of what? Warsaw. Oh yeah. Βάζω τόσα μέχρι το ζητά να σπάσει. Και μετά σε πόση ώρα? Δεν πειράζει, θα είμαστε μέσα. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Κοίτα, έξω είναι, παιδί μου. Θα περιμένουμε. Wow. Έλα το πατινάζ. Πρόσεχε. Ή ελάτινε. Ελάτινε. Όχι. Τίποτα. Προς τα πού πάμε, ποια μεριά? Θα πάμε εδώ μέσα να φανταστώ. Τακ. Λοιπόν, ο καιρός έχει 1 βαθμό και λέει feels like μείον πόσο? -8. 8. Μείον 8. 9 βαθμούς διαφορά. Φυσάει πάρα πολύ. Και έχουμε γίνει έτσι. Και έτσι. Για να δούμε. Απ' την άλλη. Απ' την άλλη. Από εδώ. Το 9 είναι αυτό. Πήραμε το αντίθετο, εννοείται. Ναι. Πάμε. Θα είναι. Σε πόσες στάσεις? Θα το κρατάω εγώ. Το κρατάω. Έχουμε μία, αυτή που ήρθαμε. 2, 3, Następny 4, przystanek 5, 6, Plac Zawiszy. 6 στάσεις. Κλείστο. Δεν το πιάνει όλα. Πόσες στάσεις έχουμε? 4 στάσεις. Για να πάμε museum. 4. Ale mi się chciał poprawić. Nam się nie wydawaje. Κάταρα. Multilingual.
Ναι, το πες. Ja, haide. Opa. Opa. Νανί. Όχι Νανί. Εκεί. Αυτό είναι. Ναι, πες μου. Πώς το Ου, λένε. το δέντρο. Πες μου πώς το λένε το εκεί. Ατού. Ατού. Τανί να περάσει. Τανί να περάσω. Η μύτη μου. Και το εδώ είναι... Μύτη μου. Και το εδώ τι είναι. Τώρα, λογικά, δεν πρέπει να έχει αυτά τα shake. Επειδή... Το τσέκαρες. Τι δεν φαίνεται στην κάμερα, φαίνεται μόνο πώς θα τα κάνουμε. Ναι, Θα το περάσουμε. ναι, μπράβο. Του κατέβασα τα FPS, γιατί όταν πέφτει η φωτεινότητα, το ISO, δεν μπορεί. Εγώ δηλαδή του λέω, θέλω ό,τι και να γίνει να μου τραβάς σε 4K 60 FPS. Και αυτό όταν δεν έχει φως στη κάμερα, δεν γίνεται αυτό. Οπότε το ζορίζεις και κάνει αυτά τα... Wow! Κοίτα δέντρο. Ωραίο. Στη πόλη παίζει να έχουμε δει 5-6 δέντρα. Τι παραπάνω. Στην Αθήνα πόσο έχει? Στην Αθήνα έχει ένα. Ένα. Ένα μέσα στη μέση της πόλης. Καλό είναι βέβαια. Αλλά όμως θα σου πω κάτι, μπορείς σε άλλες περιοχές να έχει. Γιατί όχι. Έχει και στην Ομόνια, έχει και στη Λατιοαμερικής και στην Πολιάτσου έχει. Είναι ανοιχτό. Δεν ξέρω. Θα πάμε από την άλλη. Ή μήπως είναι από εδώ η είσοδος? Όχι, γιατί πώς να περάμε. Κατουργιάμε ρε γαμώτο, εδώ θα έχει τουαλέτες πριν μπούμε. Να σου πω, Ναι. άμα έχει και ακουστικό με... Με translate. Ναι, να το πάρουμε. Για να δούμε. Τι, Για να δούμε λέω. να ξέρουμε και τι βλέπουμε. Εδώ είναι. Δεν ξέρω. Ναι, από εκεί θα είναι ίσως. Όχι ρε. Το κτίριο αυτό είναι. Κατουργιάμε πολύ. Το συντριβάνε εδώ, έχει... Αφού κάνουν εργασίες δίπλα. Όταν βλέπω τέτοια πράγματα δεν αισθάνομαι και τόσο άσχημα για την Αθήνα. Όπου και να πας την έχουν ανοίξει. Ναι, Και και εδώ έχουμε έχουν τσίπους. σπάσει γενικά. Μπορεί να... Δεν ξέρω τι να πω. Βασικά. Ξέχασα. Ξέχασα. Αυτόματη. Αυτόματη. Ναι. Αυτοματή. Ναι. Ω, Magic. Αστυνομία εδώ πέρα. αυτό είναι το παλκό. Ναι. Με παράτησε η Ελένη. Θα δω τα ειστήρια. Και κοίταξε εδώ η ζημιά που είναι χθες. Κομμάτια. Κομμάτια. Ούτε selfie δεν μπορείς να βγάλεις. Φαντάζομαι τώρα στην Ελένη να μην μπορεί να βγάλει selfie. Είναι η μεγαλύτερη τιμωρία που μπορείς να της κάνεις. Απίθανο. Δεν υπάρχει λόγος να λέω πολλά. Κοιτάξτε λεπτομέρειες.
Αυτό προσωπικά είναι το αγαπημένο του αδελφού μου. Και αυτός ο πίνακας, και από ό,τι βλέπω πρέπει να είναι τουλάχιστον 8 με 6. Εντάξει. Οι λεπτομέρειες. Πώς έχει πεθάνει και αγκαλιάζει το σπαθί του. Παιδιά, η πείνα είναι σοβαρό πράγμα, σοβαρό πράγμα. Είδαμε το πρώτο όροφο. Και ως γνωστόν, νηστικό αρκούδι δεν χορεύει. Just saying, όχι εγώ. Just saying, ναι, σωστά. Είχε πάρα πολλούς πίνακες. Και είχε ακόμα να δούμε 3 Και ακόμα τόσους, ναι. Οπότε θα κάνουμε ένα break για την πείνα. 10 λεπτά μακριά. Πάμε να φάμε. Συγγνώμη. Να δούμε λίγο το πρόγραμμα. Θα πάμε να φάμε σε ένα traditional που έχει 14.000 κριτικές και 4,6 αστέρια. Απίστευτο. Και λέγεται Kozieniek Polski Pierogi. Και θα φάμε αυτό. Καλά το πες. Θα φάμε αυτό, το ψωμί. Βασικά μπορεί να τα φάω όλα. Let's get it. Δεν μπόρεσες, το πες. Πολύ ωραία κρατήθηκες. Οχ, είναι αυτό, χιονό νερό. Νερόχιονο, Ναι. το φαντάστηκα βασικά. Ξέρεις γιατί είναι νερόχιονο? Γιατί? Παρότι το πρώτο συνθετικό είναι πάνω του 50% του υλικού. Άρα είναι νερό με χιόνι. Όχι χιόνι με λιγότερο. Βγάζει νόημα. Όπως λες, Τι λέτε εσείς? όπως λες σπανακόπιτα, είναι το κύριο υλικό. Ναι, αλλά ο Μαρσέλ έχει πάει σε φούρνο πέρσι βασικά, αρκετά φρέσκο περιστατικό, και έχει πει θέλω μία τυροσπανακόπιτα. Και η κοπέλα απλά τον κοίταξε μία Ναι, σαν εμένα που ήρθε και ένας άρχισε μου είπε- να γελάει. Σαν που ήρθε ένας και μου είπε, έχετε αραβόπιτα? Του λέω αραβική. Ναι, αραβόπιτα, πώς το λέω? Αραβόπιτα. Αραβόπιτα. Πίτα με Ή, ας Αραβία. πούμε, είχε έρθει ένας άλλος και με είχε ρωτήσει η τυρόπιτα που έχουμε πόσο αλάτι έχει. Καλά, εντάξει. Και τον είχα ρωτήσει ως προς το κομμάτι, ως προς το ταψί, ως προς την κούτα. Και σηκώθηκε αυτή. Α, όχι. Με είχε ρωτήσει, αριστερά βρε, με είχε ρωτήσει βασικά πόσο αλάτι, αν έχει πάνω από κάποια συγκεκριμένα γραμμάρια. Και εγώ του είχα πει αυτό. Πώς γλιστράει. Και εγώ του είχα πει αυτό. Και μετά έφυγε. Έφυγε. Νόμιζα ότι τον κορυδεύω, αλλά αυτός με είχε κορυδέψει πιο πολύ στην αρχή. Ναι. Άρα, Αυτός έχει παρκάρει σαν Ελλάδα. Ελλάδα. Ω. Νοσταλγία γάμο. Α, νομίζω επιτρέπεται να κοιτάξετε εδώ. Μπα. Πάμε απέναντι. Γρήγορα. Α, Όχι το τραμ, όχι, δεν μπορούμε. α. Μπορούμε. Μανάρι μου, Πόσο επικίνδυνα που ζούμε. θα μας πατήσει το τραμ, ρε. Πόσο επικίνδυνα ζούμε. Δεν μπορούμε να περάσουμε. Θα περάσουμε. Θα περάσουμε. Κοίτα εδώ το τραμ. Κοίτα, κοίτα, Τώρα. κοίτα. Κοίτα. Θα πεθάνω. Θα πεθάνω. Έλα να περάσουμε.
Αφού περνάνε αυτοκίνητα μωρέ, τι να περάσουμε. Ωραία, από το τρέμου σου κόρνα ρε. Έκανε γκρου. Emerald Irish Pub. Τι λες? Σαν τα ελληνικά μπαράκια που δεν άγονται. Να το πατήσω. Πού σε φέρνω ρε? Με φέρνεις ρε γαμότο μου. Φέρνω ρε γαμότο μου. Πάει το kiss friend πάλι. Ρε γαμότο είπαμε. Ω, strawberries and chocolate. Baby. Strawberries με σοκολάτες από πάνω και ιστορίες. Μετά. Ρε, ωραία μαγαζιά. Κοίτα εδώ. Ωραία μαγαζιά. Πολύ ωραία. Στο Λίδι, πω. Μ' αρέσει, μ' αρέσει, μ' αρέσει. Δεν ξέρω που ήρθαμε. Ήρθαμε σε μια ωραία περιοχή. Ο Καμπίμπ. Καμπύρ. Ναι. Αυτός όμως. Αυτός είναι... Έχει τζίδες κάτω από το πασκόλι. Κάτω από το όψο. Έχει full μαγαζιά εδώ. Ανάποδα το. Το Κοσπόντα είναι... Α, ίδιο πρέπει να είναι. Ναι, το ίδιο μαγαζί. Κάτσε λίγο, αυτή είναι η ουρά. Έχουμε φύγει ήδη. Αυτή είναι η ουρά. Αλλά έχει όμως... Πόσες? 13.000 κριτικές. Στα 4, Θα κάνουμε αύριο το μεσημέρι reservation και θα έρθουμε Ναι. από το κινητό. ναι, κάτι τέτοιο. Απλά εκεί δεν είδα να έχει πουθενά ψωμί. Ναι, ψωμί δεν έχει. Αλλά θα φάμε άλλα πράγματα. Αλλά έχει dumplings. Και ξέρεις, σκεφτόμουν μήπως θα το φυγανίσουμε σήμερα. Να κάνουμε... Ώστε σήμερα λες να μην σε πιάσει ύπνος, Είναι 5 ώρα. Ναι. Ωραία, πάμε. Wow, τα τραπέζια είναι full, ρε. Thank you. Thank you. Σοβαρό. Πάμε. Περίμενε. Εδώ. Πάμε το team. Wow, τεράστιο. Τεράστιο. Να κάτσουμε εδώ. Έλα εδώ. Κοίτα, τέλειο. Ναι, κάπου εδώ. Εδώ. Εντάξει, οκ. Έλα κούκλα. Έλα κούκλα. Να κλέψει λίγο την παράσταση. Αυτό κάνει 5 ευρώ. Ναι, αυτό φαίνεται λίγο... Όχι. Κοίτα, δίπλα έχει κρεμμύδι και πράσο. Και πράσο. Και... Εντάξει. Οπότε, περίμενε, θα πάρουμε τα dumplings με στήθος γαλοπούλα. Θα πάρουμε το άλλο με κότα cheese που είχε μέσα, αυτό εκεί κάτω. Με τέτοιο. Αυτό είναι αυτό. Όχι, με αυτό όμως. Α, οκ. Ωραία. Θα πάρουμε αυτό εδώ. Ναι. Και θα αφήσουμε κι άλλο ένα. Καλά, μετά. Θα κρατήσουμε ένα. Hi. Yes. Great. What do I? So we want this dumplings with turkey breasts. Fried or boiled? Fried. Fried. Do you Yeah. want some sauce on the side? Gravy, sour cream, cold cheese sauce? No, thank you. Okay. Ας πάρουμε καλύτερα. Δεν ξέρω, γιατί θα πάρουμε και αυτό το άλλο το Οκ, τρίτο. οκ. So we also want... Πού πήγε? Δεν ξέρω. Where did it go? Δεν καλώσει. Galassi, okay.
Do you want them with mushroom sauce, with cottage cheese, with goulash? goulash. With goulash, okay. And this one. Bigos. Yes. Is it enough for two? Yeah, we have good portions here. Θα πιεις I κάτι. want water only. Still sparkling? Still. We have half liter, 1 liter. One. One with lemon? No. Okay, that's all? Yeah. 1 liter water, fried with turkey, galassi with goulash, and bigos with bread. Yes. Okay. Can I give this one in case? Yes, of course. Can I bring everything at the same time? No. Okay. Yes, right? No. No, you want, what do you want first? Anything. I don't know. Whatever comes whatever comes first. So it's better to set a queue because we have a lot of people. So if you want to something earlier, please tell me what you want Okay, earlier. the dumplings. The dumplings first, and then galassi. and then galassi and bigos. Yeah. Okay, great. Περίεργο, με τη σειρά. Τι. Πες μου ποιο θες προτεραιότητα για να... Επειδή έχει πολύ κόσμο, λέει να τα βγάλει, ξέρεις. Μπορεί άμα έχει και άλλες παραγγελίες οι ίδιες, να τα βγάλει. With lemon or without? No, without. Λέω. Με χαρτάκι, μαλάκα. Με χαρτάκι παραγγελίες. Όχι με... Fucking θυσίο, man. Fucking θυσίο, ρε παπά. Γελάει αυτό. Εντάξει, αυτός μυρίζει μάλλον. Μην το κοιτάς έτσι. Σοβαρότερα. Θα φάμε καλά, η καλύτερη ώρα. Στο ανοιχτό ήτανε. Ναι, γάμισε. Θα το φας τώρα με το ζόρι. Είδα το παράθυρο έξω. Χιονίζει. Και να φύγουν, Ήρθαν μετά από μας. Έφεγαν πριν από μας. Θα πληρώσουν πριν από μας. Και θα φύγουν πριν από μας. Μα πόσο τυχεροί μπορεί να είμαστε. Μίλησα, ήρθαν. Καλά, δεν φαίνεται τίποτα στο βίντεο, αλλά οκ. Έχουμε ξύσει τα σπαθιά μας. Πάμε λοιπόν. Μου έχεις φάει τη ψυχή. Έχουμε βγει, έχουμε κάνει πέρα, έχουμε κάνει δόθε, έχουμε πάρει. έκανες 5 βήματα από εδώ Τι, μου είπες 2 βήματα. και 5 βήματα από εκεί και τριχέστηκε φορά. Και τελικά είναι 2 λεπτά με τα πόδια. Ναι, τώρα θα είναι 4 γιατί περπατήσαμε και προς τα πίσω. Μην μου το λες καλύτερα. Ξέρεις τι, Και νομίζω ότι θα χιόνιζε αργά μου το. είναι εκνευρίσει. Kids friendly. Μην αρχίσεις και τα παίρνεις, σε παρακαλώ. Θα μπεις εσύ. Γιατί μετά πάει, τέλος. Καρεφούρε. Το χιονάνθρωπο. Τον χειροδοκούνε. Ξεκίνησε να χιονίζει λίγο και σταμάτησε πάλι. Εντάξει η δρομή. Παγωμένη. Ποιος? Με πιάσα διάολια μου τώρα, κατάλαβες. Τώρα για να μην γυρίσω πίσω και του ζητήσω 5-20. Όχι, σε παρακαλώ. Γαμό και γαμό. Έτσι. 5-20 μας χρέωσαν. Για 1 λίτρο νερό βρύσεις παρακαλώ. Απλά επειδή έχει φίλτρο. Νερό βρύσεις με φίλτρο 5 ευρώ και 20 λεπτά. Ναι. Δηλαδή το εμφιαλωμένο πόσο κάνει? Είδαν απλά μια κανάτα με νερό, τίποτα άλλο. Κάνα 20άρικο. Και σου λέει δεν το γεμίσαμε Και της λέω- απευθείας από τη βρύση. Και της λέω, συγγνώμη, αυτό είναι tap water, όχι bottle. Και μου λέει, δεν είναι tap, είναι από μια μεγάλη κανάτα που έχει φίλτρο. Από τη βρύση, όμως. 5-20. 5-20. Πάρτα στα μούτρα. Δεν έχουμε tap water. Και τι είναι αυτό, μωρή? Τέλος πάντων, για να μην πω για την καθυστέρηση 40 λεπτά πήγε να μας κολλήσει το στομάχι. Ναι. Τέλος πάντων, το φαΐ ήταν πολύ ωραίο παρόλα αυτά. Ναι, ήταν ωραίο, όντως. Δηλαδή τα 2 πιάτα από τα 3, όχι, τα 3 πιάτα από τα 4 τα καθίσαμε επί τόπου. Ναι, και το άλλο μας πήρε λίγο.
Βέβαια, εγώ από αυτό που δεν σ' άρεσε έφαγα στην αρχή. Απλά άλλο. επειδή έφαγα ένα λουκάνικο, μου πέσε λίγο βαρύ. Το τελευταίο το έφαγα μόνος μου. Και τώρα ψάχνω τουαλέτα. Έλα. Πασίμπας. Δεν ενδιαφέρει. Πασιμπούς. Τουαλέτα. Αφού το είδα το καριφούρι και δεν ερχόμαστε. Να το. Καριφούρι. Καριφούρι που είναι. Δείξε και αυτά τα μπέργκερ. Καριφούρι. Δείξε τα μπέργκερ. Θα Ναι. έρθουμε να φάμε. Μια μέρα. Μια μέρα φεύγει. Μια μέρα θα τα καταφέρουμε κι εμείς στη ζωή και θα πάμε σε αυτό το μπέργκερ άδικο. Το καριφούρι. Επίσης πες. Το καριφούρι δεν έχει φως. Έχει μέσα. Πες όμως ότι ήρθε και ένας τρελός μέσα και μια κυρία του έδωσε το φαγητό της. Ναι, respect. Και αυτός δεν το έφαγε. Respect. Είναι και επιλεκτική γάμο την πουτάνα. Μπορεί να είναι χορτασμένος. Από τι? Από τη ζωή. Από μελιτζάνες, τι ήταν αυτό, δεν ξέρω. Πάμε λίγο στο καρεφούρι. Τι θέλαμε? Θέλουμε σνακ. Και εσένα τι θέλαμε? Ορίστε. Λοιπόν, να πάρουμε πατατάκια. Ουχ. Στα πόδια μου. Πόσο κάνει αυτό? Πόσο κάνει αυτό? Για δες. Πόσο κάνει? Πόσο κάνει? 10. Τι 10? Είναι το 1 τέταρτο του 10 ευρώ. Ναι. Είναι 2 ευρώ. Τώρα, κάνε τώρα. Ένα τέταρτο του 10 ευρώ, αφού 4,40 είναι. Περίμενε. Αφού 4 τόσο είναι το αυτό που στο λέω. Περίμενε. Περίμενε. Θα σε κάνω expose τώρα. 2,30. Πανάκριβα, Παπρίκα. Άρα πρέπει να ψάχνουμε under το 10. Τι κάνει under 10? Τίποτα. Αυτό θα πάρουμε. Το τίποτα. Και καλά. Έχει εδώ. Και έτσι. Under 10. Ναι, ας πάμε κάνα ηλιόσφαιρο, ας πούμε. Κοίτα. Μπρουσκέτα. Σούπερ. Κοίτα, μα λέγα. Τι λες, κάνουν λιγότερο από 2 ευρώ αυτά. Ναι, εγώ... Θα τρέχεις εσύ το βράδυ, δεν ξέρω, αλλά... Και εγώ. Λες κάπου θα πάρουμε ένα ευρώ. Νερό. Πάρε ένα μεγάλο. Ένα βόντα. Ένα βόντα. Στο ανεφάνι τον δούλευα, είχα ένα στόλφο που τον λέγανε βόντα στο επίθετο. Βόντα. Βόντα. Αλλά Περίεργο. αγαπάω εγώ. Κάνεις? Αγαπάω. Τι? What does the kill make you stronger? Σωστά. Αλμπένια. Αλμπένια. Αγαπάω Αλμπένια. Πρόσεχε τι λες. Αγαπάς εμένα. Ναι, εσένα. Μόνο. Αλλιώς για ποιο χρόνο. Α, Δεν είναι τι. Α. Ποιον άλογο. όχι γενικός. Όχι γενικός. Pringles. Θα σου κάνουν 14, είναι 2,5. Όχι, 2,70. Δεν έχει και πράσινα. Τι θα τα κάνω τότε. Ναι, άμα δεν έχει τζάτσικάι, πώς το λένε? Δεν ξέρω. Τζάιτ. Τζάιτζικ. Εσύ, γιατί τρέμει όλο αυτό? Μήπως έχουν βάλει κανένα νάνο μέσα και δουλεύει? Ναι. Thank you, thank you. Πέρα τώρα, οι καβαλιέρες που είναι. Έτσι και μίλανε. Με το νερό, ας πούμε, η Ελλάδα, αλήθεια, είναι πολύ μια χαρά γενικά. Ναι. Δηλαδή, έχουμε πάει Αλβανία, έχουμε πάει Ρουμανία, έχουμε πάει Τουρκία, έχουμε πάει Σούμιρ. σε όλο το κόσμο, εγώ προσωπικά, και Θέλω το και νερό εγώ μια μέρα. το βάζει ο καθένας όσο γουστάρει. 1 ευρώ,
2 ευρώ, 3 ευρώ. Είναι πολυτέλεια. Δεν υπάρχει και νόμος. Και μεταξύ τα αναψυκτικά Στην κάνουν... Ελλάδα είναι νόμος. 50 λεπτά, φιλέ. Τα αναψυκτικά κάνουν πάρα πολύ. Σε σχέση με το νερό είναι πολύ πιο φθηνά. Ναι. Kebab King. Δεν ξεφεύγουν αυτά. Ξέρεις τι, λίγο κατουργέμαι ρε γάμο. Πολύ σημαντική πληροφορία. Λοιπόν, Τι, μόνο εσύ θέλεις ότι ψάχνεις στο τουαλέτα. ποιο θα πάρουμε τώρα? Δεν είναι χιόνι. Ναι. Βλέπεις λίγο, έριξε και κόλλησε αμέσως. Πόσο ήθελα να έχει κανείς. Σαν παιδάκι κάνω. Τι κάνουμε τώρα, Λοιπόν, τώρα μπας. Να, κοίτα εδώ. Άστρισε. Εκεί πάμε. Εκεί πάμε. Απέναντι. Δηλαδή, εκεί και απέναντι, Εκεί απέναντι. Τέλεια. Έτσι, για περιέργεια. Baby. Ξέρεις τι, με τα ειστήρια που έχουμε μπορούμε να πάμε και αύριο στο μουσείο. Νομίζω δεν μας τα σκανάρουν. Ναι, δεν μας τα σκανάρανε. Θα πάμε Άρα να θα προσπαθήσουμε πάμε μια. Αλλά αύριο θα ξυπνήσουμε νωρίς και θα φύγουμε όντως νωρίς. Σαν σήμερα. Ξυπνήσαμε στις 7 και βγήκαμε 11.30. Γιατί, μην ρωτάτε γιατί. Μην ρωτάτε πολλά. Υπάρχουν δουλειές και δουλειές. Kids friendly, παιδιά. Ναι, λες την κόρτα. Εδώ. Α, ωραία. Ρε, πώς έστωσε κιόλας. Απίστευτο. Πόσο έριξε, μισή ώρα? Λιγότερο. Λοιπόν, Σόνια εδώ, τα λέμε σπίτι. Peace. Ρε αγάπη. Έχουμε μείνει στη στάση σαν μετανάστες. Άκου τι λέει. Σαν μετανάστες. Τι ζωή είναι αυτό? Είναι αυτό ζωή? Αχ, να το βρούμε έτσι αύριο, όλο. 2 μέτρα χιόνι. Τώρα δεν κάνει τόσο κρύο. Ναι, ισχύει. Κοίτα εδώ, λευκά όλα. Όπως τις παίρνεις τις στροφές. Εκεί τι. Εκεί. Κοίτα απέναντι. Καρεφούρ. Κατάσχημο σκυλί. Κατάσχημο. Είναι και μικρό και τρέμει μόνο του. Και στραβοκοιτάει και τρέμει. Σκυλί. Κιέν. Τελικά μια πικαλίτσα. Θα μας βράγει τα λίγο τα δάχτυλα τώρα και πάει τα πέρα. Πήγαμε. Πού πάμε? Πού πάμε? Αφεντικό πού πάμε? Κοιμόμουν εγώ, αφεντικό δεν θυμάμαι. Δεν έχω ξυπνήσει. Το καροτσάκι. Άγνωστα. Τι λες μωρέ? Και μετά ξανά έριξε. 2021. 21. Ναι. Πολύ χιόνι. Πολύ χιόνι. Πολύ χιόνι. Και εγώ ήμουνα πλάκα και
Ξεχιόνιζα την ταράτσα Αυτά είναι. του ανεφανίου. Αυτά είναι. Δούλε. 3 μέρες έκλεισε ο Μητσοτάκης, αποφάσισε να κλείσει ο Μητσοτάκης. Δούλε. Εγώ δεν Τα δούλευα. μαγαζιά. Όχι, δούλευες. Όχι. Δεν ήταν μέσα στον κορονοϊό. Όχι. Ήτανε. Το χιόνι. Αχα. Όχι. Αχα. Δεν ήταν μέσα. Ο κορονοϊός παρακαλώ ξεκίνησε το 19. 20. Το 20 ξεκίνησε, ναι, αλλά τα είχαμε ανοίξει τα μαγαζιά. Προχώρα. Πολύ μιλάς. Ω, το γόνατο. Δεν μπορώ να περπατήσω τώρα. Δεν μπορώ να περπατήσω. Αλήθεια σου λέω. Με χτύπησες. Αλήθεια σου λέω. Καλά. Θα περπατήσω τότε. Και είχαν κλείσει τα μαγαζιά 3 μέρες για το χιόνι που υποτίθεται θα έκλειναν. 3 μέρες, καλά. Και εμείς ήμασταν ανοιχτά. Δούλε. Και ξεχιονίζαμε την ταράτσα. Δούλε. Και εδώ. Και εδώ, κοίτα. Παγκοτάκι. Πακοτάκι. Παγκοτάκι. Φύγαμε. Πάμε στις φυλακές. Πάμε στις φυλακές. Oh yeah. Oh yeah. Αυτό το πράγμα. Τα.